the window, off the wall, nothing but net. Here we go, nothing but net. Nothing but net. Nothing but net. Άντε το κούμπο με τον Άντονι Ντέιβις θα εκτελέσει. Nothing but net. Carmelo! Nothing but net. Yes, sir. They double Embiid, and it doesn't matter. Nothing but net. I think we're gonna be here a while. Nothing but net. Πίσω με ένα ολοκαίνουργιο επεισόδιο. Με τι είμαι παλιό, θα επιστρεφούσα. Σταμάτα, κατευθείαν με τα αστεία. 13ο. Δεύτερο νομίζω για το 2024. Και αρχίζουμε να μπαίνουμε στο καλό τη σεζόν. Έχουμε τώρα Mid-Season Awards, έχουμε Trade Deadline, έχουμε All Stars, έχουμε διάφορα από εδώ και στο εξής. Επομένως θα προσπαθήσουμε να είμαστε και πιο συνεπείς στα ραντεβού μας. Δεν στο είχα πει από πριν, τώρα στο λέω. Δεν το υποσχόμαστε. Άσε ρε. Λοιπόν, γράφουμε Κυριακή 28 Ιανουαρίου και καθώς η σεζόν δεν είναι ακριβώς στη μέση. Πέρασε τη μέση. Πέρασε λίγο τη μέση. Παρ' όλα αυτά ήρθαμε να πούμε τα βραβεία, ας πούμε, τη σεζόν, σε σύγκριση βέβαια με το τι είχαμε πει στην αρχή. Να δούμε που είμαστε μέσα, που έχουμε κάνει κολοτούμπα. Καλησπέρα Χρήστο. Καλησπέρα και από μένα ή καλημέρα, ανάλογα τι ώρα μας ακούτε. Έτοιμος? Πανέτοιμος. Λοιπόν, πριν πάμε στα βραβεία όμως, να πούμε δύο πράγματα της επικαιρότητας. Το ένα είναι το trade που έφερε τον Terry Rozier στο Μαϊάμι, προς απογοήτευση των κατόχων στο Fantasy, καθώς ο Rozier έχει πέσει πάρα πολύ στους αριθμούς μετά τη μεταγραφή του. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι είναι ένας παίκτης πατράιλι και σπόλστρα και νομίζω ότι θα βοηθήσει. Ναι. Εντάξει, κάθε καινούριος παίκτης μέχρι να προσαρμοστεί στο σύστημα χρειάζεται λίγο χρόνο, να μάθει τους συμπαίκτες του, να τον μάθουν και αυτοί. Εγώ είμαι θετικός για αυτή την ανταλλαγή, γιατί δώσανε τον Kyle Lowry που φάνηκε ότι δεν τον πιστεύανε, καθώς δεν έπαιζε μέχρι και μια ηλικία. Ναι, και ένα protected first round pick του 2027. Ενισχύουμε κάπως τα guard μας. Ίσως ξεκουράσουμε και λίγο παραπάνω τον Jimmy μέχρι τα playoffs. Ωστόσο κατά με δεν είναι μια μεταγραφή η οποία μπορεί να αλλάξει την πορεία των hit. Δηλαδή δεν τους βλέπω να ανεβαίνουν σκαλί με αυτή την κίνηση. Σίγουρα είναι κάτι καλύτερο, κάτι που θα βοηθήσει, αλλά δεν νομίζω ότι θα μπορούν, ας πούμε, να περάσουν τους Bucks, ενώ πριν δεν μπορούσαν. Εντάξει, είναι Miami Heat. Ναι, οκ, απλά θέλω κάτι ακόμα. Αυτό θέλω να σου πω. Ναι. Ο Rozier έχει να παίρνει 23 εκατομμύρια φέτος και είναι expiring το καλοκαίρι, που σημαίνει ότι μπορούν να μην τον ανανεώσουν σε περίπτωση που δεν πάει καλά. Να δούμε, μ' αρέσει και εμένα, η πρώτη εντύπωση είναι θετική. Ναι, και καλή κίνηση. Καλή κίνηση. Τώρα για τη Charlotte, αυτό που έχω να σου πω είναι ότι αφενός παίρνουν ένα pick το οποίο θα τους χρησιμεύσει όπως πάνε. Αφετέρου υποτίθεται δεν πήραν Scoot Henderson το καλοκαίρι, γιατί είχαν το Rozier σε expiring, βέβαια το ήξεραν αυτό. Και το Λαμέλο. Και το Λαμέλο εννοείται. Και τελικά δώσαν το Rozier. Θα μπορούσε, ας πούμε, να μπει ο Scoot εκεί, αν το είχαν αποφασίσει από τότε. Παρ' όλα αυτά και ο Scoot δεν δείχνει πολύ καλά δείγματα γραφής μέχρι στιγμής. Επομένως μάλλον δικαιώνονται με την επιλογή του Miller μέχρι στιγμής, καθώς ανεβαίνει σταθερά το τελευταίο διάστημα. Πολύ, πολύ ωραίος παίκτης, και το σουτάκι του και οι κινήσεις, και φαίνεται να δυναμώνει. Εντάξει, δεν υπάρχει κάποιο κίνητρο, κάποιο στόχος για την Charlotte, οπότε παίζει πολύ ελεύθερα. Οπότε είναι πολύ εύκολο να γράψεις νούμερα και να κάνεις να παίζεις ελεύθερα χωρίς πίεση σε ένα τέτοιο οργανισμό. Συμφωνώ. Παρ' όλα αυτά
Έχουν Λαμέλο, έχουν Μίλλερ, Μάρκ Williams, Bridges. Δηλαδή είναι 4 παίκτες στην πεντάδα μαζί με τον Gordon Hayward που είναι εδώ καιρό τραυματίας και μπορεί ας πούμε να δοθεί για κάτι καλούτσικο, οι οποίοι μπορούν να αποτελέσουν μια βάση για την επόμενη μέρα. Ναι. Απλά σαν οργανισμός μέχρι στιγμής είναι κάπως ασόβαροι, ειδικά για όσους έχουν Λαμέλο στο Fantasy ή Μάρκο Williams. Είναι απογοητευτικό το πώς διαχειρίζονται τους τραυματισμούς. Anyway, υπάρχει κάτι φαίνεται να γίνεται και εκεί. Δηλαδή πιστεύω με μια-δυο κινήσεις ακόμα, είτε δώσουν και Hayward είτε και Bridges, που επίσης ακούγεται, θα μπορέσουν ας πούμε, να φτιάξουν κάτι καλύτερο. Ναι, για την επόμενη μέρα ή και μεθεπόμενη. Μάλλον μεθεπόμενη. Ναι. Από Δευτέρα. Το άλλο σημείο της επικαιρότητας είναι ότι μέσα στη εβδομάδα οι Bucks απέλυσαν τον Griffin, το head coach που προσέλαβαν μόλις το καλοκαίρι, σε μια άκρως ελληνική κίνηση, θα έλεγα, καθώς δεν θυμάμαι παρόμοια περίπτωση, ομάδα που είναι και contender, έτσι, με τον superstar της στο πικ του, να διώχνει πρόωρα τον πρωταθλητή coach της, να προσλαμβάνει άλλον, να τον διώχνει μέσα στη σεζόν, στα μέσα της σεζόν, και να προσλαμβάνει τρίτο προπονητή. Κάτι που τους έχει στο payroll, έτσι, φέτος. Ναι. Όλους και τους τρεις. Δεν ξέρω πώς φάνηκε σαν κίνηση. Είναι ο 5ος προπονητής που έχει ο Γιάννης στην καριέρα του στο NBA. Αυτό που ακούστηκε είναι ότι ο Griffin είχε χάσει τα αποδυτήρια. Επομένως, αργά ή γρήγορα οι παίκτες δεν θα μπορούσαν να παίξουν για τον προπονητή τους ή να τον ακούσουν και να έχουν την πειθαρχία που χρειάζεται στο παιχνίδι τους. Φαινόταν ότι δεν πήγαιναν καλά, παρόλο που ήταν δεύτερη στην Ανατολή. Δεν πήγαιναν τα πράγματα καλά. Για μένα το μεγαλύτερο πρόβλημα των Bucks δεν είναι ο προπονητής. Αλλά Στα έχω ξαναπεί, είναι ο αμυντικός, ο γκάρ που τους λείπει. Τώρα από εκεί και πέρα ο Griffin δεν έβγαλε δεύτερη παρέλαση, όπως είπες εσύ ότι είναι ελληνική κίνηση, και τα πράγματα τα κάνανε χειρότερα προσλαμβάνοντας τον Doc Rivers. θυμάσαι, πριν πάμε στον Doc Rivers, θυμάσαι παρόμοια περίπτωση ομάδα NBA να παίρνει προπονητή και να τον διώχνει στα μέσα της πρώτης σεζόν του? Σίγουρα θα υπάρχει, Ναι. αλλά δεν το θυμάμαι καθόλου. Ναι. Εντάξει, δεν μου έρχεται τώρα. Εμένα αυτό που με έχει προβληματίσει, όπως θυμάσαι πάρα πολύ, είναι η φάση με τον Terry Stotts, που τον πήρανε και τον διώξανε και τελικά δεν ήρθε. Εκεί Ναι. μου βρωμούσε πάρα πολύ το πράγμα. Από ό,τι φαίνεται ο Griffin είναι ένας, όπως λένε έτσι τα reports από Αμερική, είναι ένας παίκτης ο οποίος μάλλον θα τέριαζε καλύτερα σε μια ομάδα που ήθελε να αναπτύξει τους νεαρούς της παίκτες και όχι για ομάδα που κάνει πρωταθλητισμό άμεσα. Η κίνηση των Bucks, παρότι ακραία σπασμωδική, δείχνει ότι δεν θέλουν να σπαταλήσουν ούτε μια σεζόν ακόμη από το έρα του Γιάννη. Και πάμε στον Doc Rivers. Επίτηδες δεν θέλω να αναφέρω, επειδή τώρα κοουτσάρει το Γιάννη, αν πήγαινε σε κάποια άλλη ομάδα θα στα κατέβαζα. Δεν θέλω να δώσω στατιστικά πόσα 3-1 έχει χάσει, πόσους αποκλεισμούς έχει, πόσες αποτυχίες τέλος πάντων. Τα έχεις εσύ? Τα έχω εγώ. Ωραίο. Δεν ήθελα για το γούρι, επειδή πήρε τους Bucks τώρα. Απλά στο μυαλό μου είναι ένας προπονητής ο οποίος εξαργυρώνει ακόμα το πρωτάθλημα του 8 για κάποιο λόγο. Έχει κοουτσάρει, να θυμίσουμε, Magic, Celtics, Clippers, 76ers και τώρα Bucks. Και σε όλα αυτά τα χρόνια δεν θεωρώ ότι έχει αποδείξει ότι είναι ένας elite προπονητής. Εγώ θα τα πω τα στατιστικά, γιατί δεν πιστεύω στα γούρια και στα μάτια. Έχει χάσει 32 close-out games. Έχει χάσει σειρές στα 7 παιχνίδια. Έχει χάσει μάλλον 7 σειρές όταν προηγούνταν με 3-2. Έχει χάσει 10 Game 7. Και έχει χάσει και συνολικά 12 σειρές, ενώ είχε το προβάδισμα. Υπέροχα. Ναι. Στα κατορθώματά του Στα κατορθώματά του το πρωτάθλημα το 8.
με τους Celtics. Θυμίζουμε τον Garnett, Ray Allen και τα Paul λοιπά. Pierce, Rondo. Οκ, πιστεύεις μπορεί να κάνει τη διαφορά στους Bucks? Κοίταξε, ο Doc Rivers είναι ένας καλός προπονητής με την έννοια ότι θα βάλει αρχές στην ομάδα και σε άμυνα και επίθεση. Έχουν χαρακτήρα οι ομάδες του. Ωστόσο το μεγαλύτερο του πρόβλημα είναι ότι δεν προσαρμόζεται στις σειρές. Αυτό δηλαδή είναι το αρνητικό που του προσάπτουν. Σε ένα χαρακτηριστικό μάλιστα όταν ήταν στη Φιλαδέλφια και έπαιζαν με το Τορόντο, είχε βγει τότε ο Nick Nurse και είχε πει ότι είχα 7-8 αντιμετωπίσεις για τον Embiid και λέει δεν χρειάστηκε να τις κάνω όλες γιατί δεν άλλαξαν κάτι. Δηλαδή εμείς κάναμε μια αντιμετώπιση για τον Embiid, αλλά αυτοί δεν το πήγανε παρακάτω έτσι ώστε εμείς να χρειαστεί να κάνουμε κάτι άλλο. Οπότε λέει δεν τις χρειάστηκα ποτέ, δεν τις χρησιμοποίησα ποτέ όλες αυτές τις αντιμετωπίσεις. Είναι κάτι το οποίο είναι αρνητικό, δηλαδή μένει πολύ πιστός. Για παράδειγμα, ξέρω εγώ, αν πει ότι θα παίζουμε flat στα pick and roll, μπορεί να τρώει 1, 2, 3, 4 καλάθια και να συνεχίζει να παίζει flat στα pick and roll. Θυμίζει Bud, δηλαδή. Ναι, ο Bud δεν έκανε ποτέ προσαρμογές μέσα στο παιχνίδι, έκανε προσαρμογές στη διάρκεια της σειράς. Δηλαδή, σωστό, από το ένα παιχνίδι στο άλλο. Και θυμάμαι ήταν σαν να σου έλεγα ότι σαν να έχει κάποιον προπονητή έξω από την ομάδα, τον οποίο δεν τον έχει μέσα στα παιχνίδια, δεν μπορεί να προσαρμοστεί και τον συμβουλεύεται εκτός παιχνιδιών. Θυμάμαι σου είχα κάνει αυτό το σχόλιο. Τώρα θα δούμε, εντάξει. Εγώ πιστεύω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα που πρέπει να λύσουν τώρα είναι να πάρουν ένα καλό αμυντικό. Το λέω και το ξαναλέω. Υπάρχει κάτι στην αγορά, πιστεύεις? Άλεξ Καρούσο, Άλεξ Καρούσο δεν είναι στην αγορά. Δεν θέλουν να τον δώσουν οι Bulls με τίποτα. Τώρα από εκεί και πέρα δεν ξέρω τι μπορούν να βρουν και με ανταλλαγές. Το καλό είναι ότι ο Beasley σουτάρει εξαιρετικά φέτος από το τρίποντο. Επομένως ίσως αποτελέσει το τυράκι για μια ανταλλαγή που θα φέρει αυτό τον γκάρ που λες. Ναι, απλά το πρόβλημα είναι ότι έβλεπα ας πούμε τις προάλλες ένα παιχνίδι με τους Pistons, το οποίο ήταν στο 145-144, ξέρω εγώ, ένα τέτοιο σκορ, και οι Bucks δεν μπορούσαν να βγάλουν άμυνα με τους Pistons και χωρίς τον Kate όταν έπαιζαν. Και ήταν τραγικό, δηλαδή είσαι στο clutch, βλέπεις παίζει το pick, ξέρω εγώ, ο Dame με τον Γιάννη, είναι πολύ set επιθέσεις, είναι παιχνίδι, ξέρεις, τα τελευταία λεπτά τύπου play-off, ποιος θα πάρει το match, και δεν μπορούσαν να βγάλουν άμυνα. Έχει αλλάξει εντελώς, παρόλο που όπως λέγαμε όταν τον πήρανε άλλαξε ουσιαστικά ένας παίκτης και ο προπονητής. Τελικά νομίζω περισσότερο impact είχε ο προπονητής. Δεν αποκλείω η αμυντική στιβαρότητα, ας πούμε, των Bucks να επιστρέψει με τον Doc Rivers. Δηλαδή να πει πάμε όπως πριν και κάπως να σου λιπώσουν τα κενά που άφησε ο Τζρου. Δεν είσαι αισιόδοξος? Με τους ίδιους παίκτες μακάρι, αλλά δεν το βλέπω να γίνεται. Μα δεν είναι ότι παίζουν όπως παίζανε πέρυσι. Έχει αλλάξει όλο το concept, ας πούμε, η αμυντική προσέγγιση. Ναι, και το τελευταίο που θέλω να πω είναι ότι όσο σημαντικό είναι να έχεις έναν σούπερ επιθετικό τύπου Γιάννη ή Dame, άλλο τόσο είναι να έχεις και έναν αποτελεσματικό αμυντικό, να μπορεί να σου μαρκάρει τον καλύτερο γκάρ της αντίπαλης ομάδας, να τον προβληματίσει, να τον κουράσει, να τον πιέσει, να τον περιορίσει. Δηλαδή στα 7 παιχνίδια να τον φθείρει. Δηλαδή πώς έκανε ο Ζρου με τον Trey Young, ξέρω εγώ, στους τελικούς περιφέρειας. Για κάποιο λόγο τώρα δεν υπάρχει αυτός ο αμυντικός. Και έτσι πως είναι το επιθετικό ταλέντο, βλέπεις έρχεται ο Donovan Mitchell και σου πετάει 40. Ναι. Έβλεπα χθες, μην με ρωτήσεις γιατί, επειδή μάλλον ήταν νωρίς και ήταν το μόνο παιχνίδι, το Pistons Wizards. Αυτό δεν το βλέπουν ούτε... Χειρότερο από το να είσαι οπαδός των Pistons είναι να είσαι οπαδός των Wizards. Οι Wizards κατεβάζει την μπάλα ο Κούσμα, παίζει άιζο, συνήθως ρίχνει τούβλο. Είναι απογοητευτικό. Είναι απογοητευτικό να κατεβάζει τώρα τελευταία περίοδο ο Κούσμα την μπάλα και να παίρνει τρίποντο έτσι. Παπ. Ποιος? Ο Κούσμα. Anyway, προχωράμε. Γιατί στο είπα αυτό, ότι αν ας πούμε υπήρχε ένα γκάρ πάνω στον κάθε Κούσμα,
και δεν κατέβαζε την μπάλα ανελαίτως. Αρχικά ο Κούσμα είναι ένας παίκτης ο οποίος αν τον πιέζει δεν μπορεί να κατεβάσει την μπάλα. Ναι. Αλλά αυτός κατέβαινε μέχρι το τρίποντο και σούταρε γιατί πολύ απλά δεν υπήρχε κάποιος πάνω του. Αν υπήρχε κάποιος ο οποίος θα χαμηλώσει τα πόδια και θα τον ακολουθήσει, αυτό αλλάζει. Το ίδιο έκανε χθες και ο Άρον Γκόρντον στο μάτς που παίζανε οι Nuggets με τους Celtics. Σε μια φάση κατεβάζει την μπάλα, σταματάει, σουτάρει τρίποντο. Εννοείται άστοχο. Και λέω, να ο λόγος γιατί δεν βλέπω regular season. Δεν ξέρω εγώ γιατί δεν ξυπνάω να δω regular season. Να δω τον Άρον Γκόρντον να κατεβάζει την μπάλα, να σουτάρει τρίποντο χωρίς πάσα. Ναι. Εντάξει, συμβαίνουν αυτά. Δεν είναι παίκτης που παίρνει πολλά τέτοια σουτ. Απλά. Ναι, αλλά. Συνέβη, εντάξει. Μην τους κρίνεις τόσο αυστηρά. Και έγινε και στο Denver που έχει μια αρχή, μέση και τέλος η ομάδα, δηλαδή έχει κάποιες αρχές. Φαντάσου δηλαδή τις άλλες. Ρε παιδί μου, εγώ είμαι υπέρ του να παίρνει το τρίποντο αυτό. Δηλαδή δεν θεωρώ ότι πρέπει να γυρίσει μπάλα στον και να σουτάρουμε στα 22 δευτερόλεπτα. Ο Άρον Γκόρντον. Όχι ο Άρον Γκόρντον, αλλά αν είναι ένας παίκτης, ένας Lillard ας πούμε. Ναι, αν είναι ένας decent shooter, ok. Ναι. Λοιπόν, πάμε στα βραβεία. Ας αρχίσουμε από το πιο βαρετό στο πιο ενδιαφέρον. Τέλεια. Πάμε να δούμε αμυντικό της χρονιάς. Οκ. Θα μας θυμίσεις τι είχαμε πει στην αρχή? Βεβαίως. Εγώ είχα πει Άλεξ Καρούσο. Τι πιο σύνηθες. Ναι. Και εσύ είχες πει Γουεμπανιάμα. Ωραία. Για πες εσύ το take σου. Λοιπόν, take μου, δυστυχώς ή ευτυχώς, Ρούντι Γκομπέρ. Δεν φίβρα τη σελήνη, αλλά τα αμυντικά στατιστικά είναι πολύ μεγάλη διαφορά υπέρ του Γάλλου σέντερ. Κάτι το οποίο δεν ήξερα για αμυντικό της χρονιάς είναι ότι παίζουν πολύ μεγάλη σημασία και τα αμυντικά rebound που παίρνουν οι παίχτες. Και ο Γκομπέρ παίρνει το 35% το rebound, τον αμυντικό rebound τη στιγμή που βρίσκεται στο παρκέ. Έχει το τρίτο win share, ένα στατιστικό το οποίο μετράει overall την αμυντική συνεισφορά του παίκτη και στο πώς αποτρέπει τους αντίπαλους παίκτες να βάζουν καλάθι. Η ομάδα έχει το καλύτερο defensive rating με αυτόν. Είναι πρώτη μέχρι χθες γιατί χάσανε. Και νομίζω ότι δεν το χάνει ο Γκομπέρ. Πόσο έχει πάρει? 3 έχει πάρει. 3 ή 4. Έχουμε χάσει το μέτρημα. Κοίταξε, θα σου πω την αλήθεια. Εγώ τον έχω σαν honorable mention. Ναι. Έχω άλλους 2. Να πω για τον Γκομπέρ ότι το πείραμα που ξεκίνησε πέρυσι, όλοι με το trade, το mega trade με τη Utah, φέτος δουλεύει. Και θυμάσαι που λέγαμε δώστε χρόνο, η περσινή χρονιά ουσιαστικά δεν μετράει, γιατί χάθηκαν πάρα πολλά παιχνίδια λόγω τραυματισμών. Είναι ότι φέτος υπάρχει και ο παράγοντας Conley. Συμφωνώ, είναι ο καλύτερος αμυντικός στην ομάδα με την καλύτερη άμυνα. Οι Timberwolves δέχονται 109 πόντους ανά 100 κατοχές, το οποίο γίνεται 105,8 ανά 100 κατοχές όταν ο Γκομπέρ είναι μέσα. Και οι αντίπαλοι σουτάρουν με 14,8 χειρότερα στη ρακέτα απέναντί του, κάτι που τον κατατάσσει στο 96ο percentile, δηλαδή elite. Κάτι θα μπορούσα να κάνω ένα αστείο εδώ με άλλους center που έχουν περάσει από τους Lakers, αλλά δεν θα το κάνω, γιατί ο ένας υποψήφιός μου είναι ο Anthony Davis, ο οποίος αφενός δεν έχει πάρει ποτέ το βραβείο του αμυντικού της χρονιάς, και Χρήστο, όσο κι αν δεν το πιστεύεις, βγήκε ένα στατιστικό την προηγούμενη εβδομάδα. Είναι ο παίκτης που έχει παίξει τα περισσότερα μάτς την τελευταία ημερολογιακή χρονιά. Σε 365 μέρες έχει παίξει 91 μάτς, που είναι τα περισσότερα που έχει παίξει παίκτης NBA. Ποιος? Ο Anthony Davis. Φέτος παίζει, έχει 12,2 rebounds, είναι τρίτος, είναι πέμπτος στα blocks με 2,3. Έχει 1,2 κλεψίματα. Βέβαια οι Lakers είναι στο 14η στο defensive rating.
δεν είναι ο καλύτερος, απλά είναι ότι δεν το έχει πάρει ποτέ. Και αν το πάρει κάποτε, ίσως πρέπει να το πάρει τώρα. Είναι όμως λίγο δύσκολο όταν η ομάδα σου είναι 14η στην άμυνα, παλεύει για το play-in. Θα σου πω παικτικά, αν μου έλεγες βγάλε μια άμυνα, θα σου βάζα τον Davis αντί για τον Gobert και έπρεπε να διαλέξω ανάμεσα από τους δύο, κατάλαβες? Δηλαδή θεωρώ ότι είναι όντως καλύτερος αμυντικός. Τότε θα είναι ακόμα πιο δύσκολο για το βασικό μου υποψήφιο. Α, έχεις κι άλλον. Ο οποίος είναι ο Βίκτορ Γομπανιάμα. Με τους Spurs να είναι 25η στο defensive rating. Αυτό δεν είναι αμυντικός, είναι τροχονόμος. Η ομάδα, όχι αυτός. Ναι. Κοίταξε, είναι 13ο στα rebound, πρώτος στα blocks. Το θέμα μου είναι ότι κάνει στην άμυνα αδιανόητα πράγματα. Δηλαδή θα βγει στις 45 μοίρες να καλύψει τρίποντο, θα κάνει ο άλλος drive, θα δώσει πάσα και θα προλάβει τον παίκτη στη γωνία. Έβλεπα ένα βιντεάκι του Jimmy, ο οποίος και έδειχνε, ας πούμε, παίκτη να κλέβει, να φεύγει ευνηδιασμό, να τρέχει από πίσω του Γομπανιάμα, να παίρνει τα βήματα στο lay-up και χωρίς να πηδήξει. Ο Γομπανιάμα ακόμα έτρεχε, γύρισε το κεφάλι και έδωσε πάσα πίσω. Δηλαδή ήταν μόνος του και είπε άστο. Κάτι το οποίο δεν το έχω δει ούτε στο Γιάννη ούτε στο Λεμπρόν. Δηλαδή και οι δύο αυτοί παίρνουν τα βήματα και ρίχνουν τα πίδια. Ο άλλος κάνει καταπληκτικά πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι σκεπάζει το καλάθι. Εσύ, και ο Τσέτ είναι τρομερός αμυντικός. Αυτός είναι το κάτι άλλο. Δηλαδή έτσι και είχε ένα κλικ καλύτερο supporting cast, θα λέγαμε άλλα πράγματα. Οπότε καταλήγουμε στον Gobert, ο οποίος βάσει αριθμών ίσως πρέπει να το πάρει. Παρ' όλα αυτά, εγώ θα δώσω Davis και Wemby. Ωραία. Πάμε για προπονητή της χρονιάς. Κοίταξε, έτσι τα λέμε κάπως όλα, οπότε στο τέλος της χρονιάς θα πούμε ότι εμείς τα είπαμε ότι θα βγει ο τάδε. Ποιο είπες, προπονητή? Είχαμε πει Μαζούλα και οι δύο. Αλήθεια? Ναι. Η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω γιατί, καθώς οι Celtics ήδη ήταν από πέρυσι πρώτη, δεύτερη, τι είχαν πει, πρώτη. Ναι. Οπότε τώρα, ακόμα και πρώτη να βγαίνουν πάλι, λίγο δύσκολο να το παίρνει αυτός. Ναι. Για μένα, προπονητής χρονιάς είναι ο Mark Daigneault των Oklahoma City Thunder. Πώς τον είπες, Mark? Daigneault. Σωστά. Έτσι δεν προφέρεται, Daigneault. Δεν ξέρω πώς προφέρεται γι' αυτό. Ναι. Εντάξει, η ομάδα είναι και επισήμως πρώτη στη Δύση μετά από τη χθεσινή ήττα των Minnesota Timberwolves. Είναι, σου λέω, το πρότυπο ομάδας που θέλω να βλέπω. Δηλαδή με νέους παίκτες, εξελίσσεται κάθε χρόνο, βελτιώνεται, έχει αρχές, έχουν βάλει τον Chet σε ένα πλάνο το οποίο είναι αποτελεσματικός και χρήσιμος και βοηθάει στις νίκες. Και εντάξει, εκεί εννοείται με Σάι και Jalen Williams και όλους τους υπόλοιπους. Είναι πολύ ωραία ομάδα να τη βλέπεις. Και ωραία και ελκυστική στο μάτι δηλαδή και κερδίζει. Συμφωνώ, ο ένας υποψηφιός μου είναι αυτός. Τρέχει το καλύτερο και ομορφότερο project αυτή τη στιγμή στο NBA. Νεανικό κορμό, superstar που δεν βρίσκονται καν στο early prime τους. Ο Σαΐ είναι 25. Και ρολίστες που δένουν άψογα, όμορφο μπάσκετ, τα είπες. Από την άλλη έχω τον Greens Finch, τον Timberwolves, ο οποίος έχει καταφέρει το θλιβερό περσινό θίασο της Μινεσότα. Να θυμίσω τι ακουγόταν πέρυσι το καλοκαίρι, τύπου διαλύστε το μαγαζί, κάντε relocation, πηγαίνετε στο φεγγάρι, χάλι. Λέγανε, ας πούμε, για τη μεταγραφή του Γκομπέρ ότι ήταν τρομερή αποτυχία, τέλος πάντων. Να παρουσιάσει μια ομάδα η οποία κάνει πρωταθλητισμό φέτος. Επομένως, για μένα μετράει πάρα πολύ το πώς έχει μετατρέψει την απόγνωση σε ενθουσιασμό. Αν μπορούσα να σπάσω το βραβείο στη μέση, θα το έδινα και στους δύο. Αλλά επειδή νομίζω ότι η απόσταση που έχει διανύσει είναι μεγαλύτερη από κάθε άλλο coach στο NBA αυτή τη στιγμή, θα το δώσω στο Finch. Ωραία. Και εδώ διαφωνούμε. Μ' αρέσει γιατί στο τέλος της σεζόν θα πούμε εμείς τα λέγαμε. Εντάξει, και εγώ σου είπα δύο είχα. Ο ένας ήταν ο Mark
Ντέινολτ, δεν ξέρω πώς προφέρεται. Ναι, Ντέινολτ. Ντέινολτ, οκ. Most improved. Ωραίο. Αρχίζουμε λίγο μπαίνουμε στα βαθιά. Λοιπόν, εδώ Most Improved είχαν πει Maxey και οι δύο. Ωραία. Εγώ Maxey πλέον δεν υποστηρίζω, παρόλο που με βάση τις αποδόσεις είναι φαβορί για να το πάρει. Ναι. Και αυτό διότι από τους 20 πόντους έχει ανέβει στους 25. 26. Ναι. 25,7, έχει ανέβει στις assist, ξέρω εγώ, αλλά παίρνει και πολλά παραπάνω shoot από πέρυσι και περισσότερο την μπάλα καθώς έφυγε ο Harden. Είναι αυτό που σου είπα, ότι τα βραβεία πάνε πολύ βάσει των αριθμών και ειδικά το Most Improved. Οπότε εδώ αναμφίβολα, μάλλον αναπόφευκτα, ο Maxey θα έκανε καλύτερα νούμερα φέτος. Έτσι. Δεν είναι δηλαδή ότι βελτιώθηκε σαν παίκτης, απλά έχει περισσότερο την μπάλα στα χέρια του. Το βραβείο μου εγώ θα το δώσω στον Kobe White, ο οποίος Τον μισό. φέτος είναι εκπληκτικός. Κάνει πολύ ωραίο δίδυμο με τον παιχταρά μου. Είναι και στα 46 παιχνίδια βασικός, δεν έχει χάσει ούτε ένα παιχνίδι. Έχει ανέβει στους 19 πόντους μεσόωρο από τους 10 που είχε πέρυσι. 5 assist από τους 2,8 που είχε πέρυσι. Παίζει 36 λεπτά και κάνει 2 λάθη. Και είναι ο λόγος των Bulls που έχουν μια αξιοπρεπή πορεία και δεν τα έχουν παρατήσει μέχρι τώρα. Και τα πάει τρομερά με τον superstar της ομάδας, τον DeRozan. Και κερδίζουν παιχνίδια. Είναι νομίζω στο 21-24 αυτή τη στιγμή οι Bulls. Νομίζω ότι βρήκανε τον επόμενο playmaker τους και πλέον θα ψάξουν άλλα πράγματα να διορθώσουν. Έχουν πολλά, είναι η αλήθεια. Είπα πριν ότι τον μισώ γιατί είναι 5η χρονιά του στο πρωτάθλημα, αν δεν κάνω λάθος. Στο Fantasy τον έχω πάρει σε πάρα πολλές ομάδες, όχι ομάδες μου, πάρα πολλές φορές κατά τη διάρκεια αυτών των χρόνων και πάντα είναι χάλια. Δεν θέλω να πω κάτι χειρότερο. Είναι απέσιος. Και πέρυσι ήταν από τους 9,7 πόντους, έτσι, ούτε καν 10. Ναι. Και απλά ξαφνικά έγινε ο απίστευτος παιχταράς. Που φέτος δεν τον έχει. Που φέτος δεν τον έχω προφανώς και τον έχει πάρει κάποιος άλλος random, γιατί δεν υπήρχε κάτι άλλο να πάρει, και έχει ξεμεταχθεί. Θα διαφωνήσω για τον Maxey. Εγώ έχω δύο πάλι υποψηφίους. Ο ένας είναι ο Maxey, ο οποίος πήρε την ευκαιρία και δεν έγινε απλά το νούμερο 2 στην Φιλαδέλφια. Θα πω ότι έγινε το 1β πίσω από τον Embiid. Όπως είπες, πήγε από τους 20 στους 26, διπλασίασε τις assists του, βελτίωσε rebounds, βολές και γέμισε μια χαρά τα παπούτσια του Harden, όπου και εκεί, να θυμίσω, υπήρχε ένα αφήγημα που έλεγε ότι θα φύγει ο Harden και τι θα γίνει με τη Φιλαδέλφια, αλλά τελικά η Φιλαδέλφια είναι καλύτερη. Κάτι το οποίο θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αναμενόμενο ότι θα πει αρκετοί, όχι μόνο εσύ, ότι ο ρόλος του θα αναβαθμιζόταν καθώς έφυγε ο Harden κτλ. Αλλά αυτό δεν είναι δεδομένο ότι θα είσαι καλύτερος μόνο και μόνο επειδή θα πάρεις περισσότερο χρόνο. Το παράδειγμα που θα φέρνω πάντα είναι ο Killian Hayes, ο οποίος όποτε λείπει ο Cade ή οποιοδήποτε άλλος τέλος πάντων και παίρνει παραπάνω χρόνο, αποδεικνύει περίτρανα ότι δεν κάνει ούτε για το EuroCup. Όχι να γράψει καλύτερα νούμερα. Ο δεύτερος υποψηφιός μου είναι ο Sengun, ο οποίος σε επίπεδο αριθμών πήγε από τους 15 στους 22 πόντους. Στα υπόλοιπα στατιστικά του παραμένει πάνω κάτω ο ίδιος, σε rebound κτλ. Παρ' όλα αυτά, επιτέλους βρέθηκε ο Udoka, τον έβαλε center, τον αξιοποιεί στο έπακρο, του έδωσε εμπιστοσύνη και δεν είναι απλά ένα center που ανεβοκατεβαίνει για την ομάδα και τον Jalen Green να σουτάρει. Είναι center ο οποίος το περιγράφει τέλεια το nickname που του έχει δοθεί, Baby Jokic. Jokic των φτωχών. Έχει ωραίες κινήσεις, δείχνει πως έχει ψηλό ταβάνι. Οι Rockets τρίβουν τα χέρια τους και είναι γενικά μια ευχάριστη έκπληξη για το πρωτάθλημα.
Παρ' όλα αυτά θα δώσω το βραβείο στο Maxey, γιατί θεωρώ ότι είναι δυσκολότερο να γίνεις από star, superstar, παρά από ένας average παίκτης να γίνεις ψιλοστάρ όπως είναι ο Sengun τώρα. Οκ. Η αλήθεια είναι ότι εγώ ήμουν ανάμεσα στον Kobe και στον Sengun. Okay. Τον Maxey, Τον άφησες? Τον άφησα γιατί σου είπα γιατί. Πάμε για MVP. MVP, τα έχουμε πει όλα τα υπόλοιπα. Δεν έχουμε Rookie of the Year. Ωραία. Το άφησα για το τέλος. Ωραία, πάμε MVP. Για πες. Εγώ είχα δώσει Tatum. Αν είναι δυνατόν, ναι. Αν είναι δυνατόν θα πω εγώ για σένα που είχες δώσει Kawhi Leonard. Έχω δώσει Kawhi Leonard, Ναι. Εντάξει, δεν πάει άσχημα ο Leonard. Όχι, δεν πάει άσχημα, αλλά δεν πάει και για MVP. Εντάξει, παρόλα αυτά ο Tatum δεν είναι καν στην πεντάδα μου Ούτε εμένα. πλέον. Να φανταστώ πάνω, λογικά θα έχουμε την ίδια πεντάδα υποψηφίων. Ναι. Κοίταξε να δεις. Αρχικά από φέτος ισχύει ο κανόνας, να πούμε για όσους δεν το θυμούνται, ότι για να βγεις MVP πρέπει να έχεις παίξει τουλάχιστον 65 παιχνίδια. Σωστά. Έτσι, άρα μπορείς να μείνεις σε 17 παιχνίδια εκτός. Ένας δεύτερος κανόνας είναι ότι σε αυτά τα 65 παιχνίδια για να μετρήσουν θα πρέπει να έχεις παίξει τουλάχιστον 20 λεπτά. Δηλαδή δεν είναι αυτό που έκανε πέρυσι ο Μίκαλ Μπρίτζης για να κρατήσει το σερί των συνεχόμενων παιχνιδιών, να μπει για ένα δευτερόλεπτο και να βγει. Επίσης ένα δεύτερο ας πούμε φίλτρο που θα βάλω εγώ στους υποψήφιους είναι η ομάδα να είναι στην πρώτη τετράδα. Δεν μπορώ να δω κάποιον MVP με την ομάδα του να είναι πιο κάτω. Επομένως οι MVP candidates που έχουμε σε αυτή τη λίστα είναι Tatum, Giannis Embiid, Donovan Mitchell, SGA, Edwards, Jokic και Kawhi Leonard. Για ξαναπες τους. Tatum, Giannis, Embiid, Mitchell, SGA, Edwards, Jokic και Kawhi Leonard. Έχεις πολλούς. Ναι, τέλος πάντων, ναι. Πληρούν τα κριτήρια, αυτό θέλω να σου πω. Να μην τα πολυλογώ, για μένα MVP, παρόλο που δεν μου αρέσει, φέτος θα είναι και πάλι ο Embiid. Καθώς γράφει νούμερα ακόμα καλύτερα από πέρυσι που έγινε MVP, δηλαδή από το 33-14 φέτος είναι στο 36-11-6. Έχει χάσει 8 παιχνίδια βέβαια. Αυτό θα σου λέω, όχι, έχει χάσει παραπάνω. Οι 76ers είναι στο 29-15 44 και αυτό έχει παίξει 33 φέτος. Οκ, άρα έχει χάσει 11 παιχνίδια. 11 και αρχίζει να κλείνει λίγο το περιθώριο. Είναι στο όριο δηλαδή. Και έχει, πέρα από τα καλύτερα νούμερα, έχει το μεγαλύτερο PE, το οποίο είναι ένας δείκτης που χρησιμοποιεί όλα τα θετικά και τα αρνητικά στατιστικά. Ένας δείκτης index απόδοσης και efficiency στο NBA με 23,4 και είναι τέταρτος σε net rating σε όλο το NBA με 12,4. Δηλαδή όταν είναι μέσα η ομάδα του προηγείται με 12,4 πόντους. Οπότε έχεις αυτόν. Συμφωνώ στο ότι λάμπει με Nick Nurse και είναι απουσία Harden. Παρ' όλα αυτά δεν θεωρώ ότι θα κάνει το back to back. Εγώ έχω σαν πεντάδα το Γιάννη, τον Embiid, τον Λούκα, τον Σάι και τον Jokic. Ο Γιάννης είναι στους 31 πόντους, 11,7 rebound, 6,3 assist, 2,4 stocks. Απλά συνεχίζει να έχει 66% στις βολές, που και πέρυσι εκεί ήταν. Απλά αρέσει, με χαλάει πάρα πολύ αυτό στο case. Πόσο μάλλον όταν είσαι φτασμένος και τα έχεις κάνει όλα και πρέπει να διατηρηθείς στον αφρό. Κάτι αλλαγές προπονητή, κάτι γκρίνια, το κακό κλίμα, οι αλλαγές, η άφηξη του Lillard που ανακάλυψε, νομίζω, χωρίς να στο κάνω, να στο δικαιολογώ απόλυτα, ότι κάπως χαλάει το case του για φέτος. Παρόλο που είναι καταπληκτικός, έτσι, σε ατομικό επίπεδο. Έχω τον Embiid που τον είπαμε, έχω τον Λούκα, ο οποίος είναι και αυτός απίστευτος, 34,6 πόντους, 8,6 rebound, 9,2 assists, οριακά triple-double.
Έβαλε και 73 προχθές, τέταρτη καλύτερη επίδοση ever. Απλά τον Dallas είναι 8. Το hero ball συνεχίζεται και δεν βλέπω κάτι να αλλάζει σε σχέση με τις άλλες χρονιές. Δηλαδή δεν πάμε να κάνουμε κάτι καλύτερο. It is what it is, αυτή είναι η κατάσταση. Δεν ξέρω αν έχεις κάποια άλλη άποψη για τον Dallas. Όχι. Απλά μου είναι δύσκολα. Κάποια στιγμή θα το πάρει. Δεν ξέρω αν θα είναι φέτος, θα είναι του χρόνου. Αλλά ναι, δεν βλέπω κάτι. Είναι καταπληκτικό, απλά δεν μ' αρέσει. Αυτό θέλω να πω. Έχουμε το Jokic, απίστευτος, δεν έχει αλλάξει κάτι. 26 πόντους ανά αγώνα, 12 rebound, 9 assist, σχεδόν triple-double κι αυτός. Έπαιξε καιρό χωρίς τον Murray και παραμένει ο καλύτερος παίκτης της team to beat για όλες τις ομάδες του NBA, καθώς δεν μπορεί να πει κανείς ότι πάει να πάρει το πρωτάθλημα χωρίς να περάσει από το Denver. Συμφωνούμε νομίζω σε αυτό. Και τέλος έχω και τον Shai, ο οποίος είναι στους 31 πόντους, 5,6 rebound, 6,3 assist. Έχει την Οκλαχώμα πρώτη στη Δύση, δεύτερη στο NBA. Και για μένα θα είναι ο MVP φέτος. Το ξέρω ότι είναι hot take, μάλλον ο Jokic θα είναι. Αλλά εγώ δίνω Shai γιατί μου αρέσουν τα πάντα γύρω από αυτόν. Μ' αρέσει το ότι... δεν μ' αρέσει κάτι, θα σου πω στο τέλος. Μ' αρέσει το ότι είναι clutch, μ' αρέσει ότι θα πάρει την μπάλα στα δύσκολα, θα κομμαντάρει την ομάδα. Μ' αρέσει που είναι μικρός όμως και πρέπει να χαστλάρει μέσα στη ρακέτα για να κάνει αυτά που κάνει. Είναι ακόμα ανερχόμενος. Τον έχουν πετάξει με trade που σημαίνει ότι έπρεπε να αποδείξει όλα αυτά τα χρόνια. Πέρασε χρονιές που τον μπαρκάρανε και έπεσε πολύ λάσπη στο όνομά του. Είναι trend, μ' αρέσει, ξέρω εγώ, που έχει το swag και βγαίνει με τα ρούχα και τέτοια, αλλά παράλληλα έχει και τη σχέση 150 χρόνια. Μ' αρέσει όλο το πακέτο που έχει. Είναι το νέο πρόσωπο του NBA ίσως, ή αν δεν είναι τώρα θα είναι σε κάποια χρόνια. Το μόνο που δεν μ' αρέσει είναι ότι βρίσκεται στην Οκλαχώμα και δεν έχει να κάνει με το roster ή την ομάδα ή το μπάσκετ, αλλά με το location και το ότι είναι κάπως σαν αγορά. Παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι θα είναι όχι πιστεύω, θέλω να είναι ο MVP για αυτή τη χρονιά. Μακάρι. Η αλήθεια είναι ότι σε κούρασα. Όχι, δεν με κούρασες. Η αλήθεια είναι ότι πουλάς πάγο σε εσκιμό, έτσι πως τα λες. Γιατί ρε? Τα λες ωραία. Άλλαξε η άποψή σου? Όχι, δεν άλλαξε, αλλά από όλους αυτούς, αν κάποιος από αυτούς θέλουν να το πάρει, είναι ο SGA. Γιατί και εμένα μου αρέσει παικτικά. Αντικειμενικά ωστόσο πρέπει να το πάρει ο Jokic. Αντικειμενικά πρέπει να το πάρει ο Embiid. Τέλος πάντων, ας το πάρει. Και πάμε Rookie of the Year. Το άφησα τελευταίο γιατί πίστευα ότι θα διαφωνήσουμε. Ναι. Για πες. Αρχικά στη σεζόν όταν ξεκίνησε είχαμε πει και οι δύο Γομπανιάμα. Αχα. Εγώ μένω πιστός στον Γομπανιάμα. Δεν θα μαλλώσουμε τότε, ναι. Ναι. Ακόμα πιστεύω ότι είναι καλύτερος παίκτης από τον Holmgren. Είναι 2 χρόνια μικρότερος. Όχι 3. Κάτσε, πες θα το τσεκάρω. Νομίζω είναι 2 χρόνια μικρότερος. Έχει πόντους και rebound 3 μονάδες πάνω. Ναι, ο άλλος είναι στην καλύτερη ομάδα, στη δεύτερη καλύτερη ομάδα του NBA. Έχει μπει σε ένα σοβαρό πλάνο παιχνιδιού και winning τρόπο παιχνιδιού. Αλλά νομίζω ότι στο τέλος της ημέρας ο Γομπανιάμα είναι καλύτερος. Και το case που θέλω να πω είναι ότι ο Γομπανιάμα, αν τον έβαζε στην Οκλαχώμα, θα έκανε την Οκλαχώμα ακόμα καλύτερη σε σχέση με τον Τζετ. Γι' αυτό είναι καλύτερος. Ο Τζετ είναι 1η Μαΐου του 2002 και ο Wemby είναι 4 Ιανουαρίου του 2004. Άρα είναι 2,5 χρόνια ουσιαστικά. Ναι. Άρα Wemby, Ναι, δίνω Wemby. Οκ. Λοιπόν, αρχικά να σου πω ότι το Rookie Ladder του NBA στις 25 πρώτου, το τελευταίο δηλαδή που βγήκε, είχε πρώτο το Wemby, δεύτερο το Jet και τρίτο το Miller. Αν δεν υπήρχε Jet και Wemby, θα ήθελα να το δώσω πάρα πολύ στον Jaime Jaquez. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτός ο παίκτης. Μ' αρέσει. Το συμπαθώ περισσότερο για το παρουσιαστικό του, το story του, το ότι παίζει στο Miami, παρά για τον παίκτη που είναι αντικειμενικά. Ναι, ωστόσο, είναι και πολύ ωραίος παίκτης. Δηλαδή. Είναι εγωιτευτικός παίκτης. Είναι μπασκετικός. Ναι.
Ακριβώς. Θα ήθελα πολύ να του το δώσω, αλλά εντάξει, έχοντας αυτούς τους δύο σε αυτή τη χρονιά είναι δύσκολο. Παρ' όλα αυτά έχει πάρει την ευκαιρία από τα μαλλιά, κλασικός παίκτης Πόλστρα, Ράιλι κτλ. Να πούμε για τον τρίτο, τον Μίλλερ, ο οποίος άρχισε να ανεβαίνει. Έχει καλό πακέτο σαν παίκτης και με τη φυγή Ροζίερ θα ανεβεί κι άλλο. Δεν ξεκίνησε πολύ καλά. Παρ' όλα αυτά το τελευταίο διάστημα πάει πάρα πολύ καλά. Αυτός που περίμενα να υπάρχει έστω στη λίστα είναι ο Σκουτ Χέντερσον, στον ανέφερα και πριν, ο οποίος δεν δείχνει μέχρι στιγμής να πηγαίνει πολύ καλά. Τον έχεις δει καθόλου στο Portland? Βέβαια και το Portland είναι ψιλοχάλια. Ναι. Θα σου πω, θυμάσαι που λέγανε για τον Άντονι Έντουαρτς ότι στην αρχή όταν ξεκίνησε και πήγε στο NBA ότι δεν έχει τόσο μεγάλο κίνητρο να παίξει μπάσκετ, του αρέσει το American football κτλ. Αφού έλεγε δεν ψήνομαι και πολύ να παίξω μπάσκετ. Ναι, νομίζω ότι ο Σκουτ Χέντερσον είναι κάτι αντίστοιχο, απλά κλείνει προς το American football, δηλαδή. Είναι και κοντούλης ρε εσύ, δεν είναι... Έχει πολύ ίδιο σωματότυπο με τον Άντονι Έντουαρτς. Είναι πολύ γομάρι, πώς να το πω, πολύ δυνατό κορμί για την ηλικία του. Είναι μπάλκι. Είναι η λέξη που ψάχνεις. Απλά μπασκετικά δεν τον βλέπω να ψήνεται, να έχει το κίνητρο. Οκ. Πιστεύω ότι μπορεί πάρα πολύ εύκολα να κάνει ένα ξεπέταγμα, ας πούμε, του χρόνου ή του παραχρόνου άμα θέλει. Είναι 1,91 ο Σκουτ, που σημαίνει ότι είναι γύρω στο 1,89 στην πραγματικότητα. Ναι. Ενώ, γκουγκλάρω τώρα, ενώ ο Έντουαρτς θα είναι κοντά στα 2. Είναι... 1,93 είναι και ο Έντουαρτς. Άντε ρε. Ναι. Τον είχα για πιο ψηλό. Οκ. Πω, τον είχα πολύ πιο ψηλό. Εσύ είχες δώσει και μέσο όρο ύψους του NBA 2,7, 2,8 σε εκείνο το επεισόδιο, θυμάσαι? Δεν το είχα δώσει, το είχα βρει. Όχι, το μέσο όρο ήταν 2 μέτρα. Πόσο πίστευω ότι θα είναι? Ναι. Οκ, αυτά λοιπόν και για τον Μίλλερ. Τώρα να σου πω για τον Τζετ. Εργαζόμουν στην κόψη του ξηραφιού, δεν υπάρχει ξεκάθαρη απάντηση. Ο Τζετ αρχικά είναι τόσο καλός όσο τον περιμέναμε. Έχει κουμπώσει τέλεια στην ομάδα και στον τρόπο παιχνιδιού της Οκλαχώμα. Κανείς δεν λέει ότι είναι εύκολο αυτό ή ότι είναι αναμενόμενο. Πόσο μάλλον όταν είσαι ουσιαστικά στην πρώτη αγωνιστική χρονιά σου. Δεν είναι κανονικός ρούκι, καθώς έχει περάσει ήδη ένα χρόνο στο NBA και με χαλάει πάντα σε τέτοιες περιπτώσεις αυτό το γεγονός στο case του Rookie of the Year. Να θυμίσουμε Ben Simmons, με Beat κτλ. Είναι ο παίκτης που ήρθε και ανέβασε την ομάδα όχι ένα, αλλά 2 επίπεδα. Έχει παίξει 23% περισσότερα λεπτά από τον Wemby. Και όπως είπες και εσύ, το ότι είναι σε μια ομάδα με στόχους, ρόλους κτλ. Του δίνει πάρα πολύ στη συνολική εικόνα του. Ωραία. Να σου πω και τα στατιστικά του. Γιατί μετά θα σου πω και τα στατιστικά του Wemby. Ο Τσέτ έχει 17,1 πόντους, 7,2 rebounds, 2,8 assist, 2,6 blocks, σουτάρει με 54,1%, 38,2 στο τρίποντο και 78,8 βολές. Τα θυμάσαι όλα? Όλα, παίξε. Λοιπόν, ο Wemby έχει 20,3 πόντους, 10 rebounds, 3,2 blocks, πρώτο στο NBA, έτσι. 2,9 assist, 1,1 κλέψιμο, σουτάρει με 46,4%, λιγότερο δηλαδή από τον Τσέτ, 30% από το τρίποντο και εκεί λιγότερο και 80,7% βολές. Το τρίποντο βελτιώνεται το τελευταίο διάστημα και πιστεύω ότι αν βρισκόταν σε μια ομάδα που δεν έπαιζε με τα λιμά που παίζει, με τον Ζωχάν που σουτάρει με το ένα χέρι, αυτό θα ήταν αρκετά καλύτερο. Το αρνητικό στο case του Wemby είναι ότι οι Spurs για μένα κάνουν χειρότερη χρονιά του αναμενόμενου, που κανείς δεν πίστευε ότι θα μπουν playoffs και θα σπείρουν τον πανικό, αλλά ρε παιδί μου είναι κάτι καλύτερο από Pistons και Wizards αυτή τη στιγμή, ως προς το παιχνίδι που παίζουν. Ωστόσο αυτό που θέλω να πω ότι αν ο Jet είναι unicorn, ο Wemby είναι μαγικός, είναι εξωγήινος φίλε. Γράφει επίσης αυτά τα νούμερα σε 28 λεπτά. Έπαιζε με minutes restriction μέχρι τώρα, μέχρι την προηγούμενη εβδομάδα. Τα οποία αν τα δούμε σε 36 λεπτά,
το κλασικό metric. Αχ, μην το κάνεις αυτό. Γιατί? Τέλος πάντων, ναι, για πες. Πες. Θα σου πω μετά, το ολοκλήρωσε. Δηλαδή, εδώ έχουμε ένα. Ναι, θα το συζητήσουμε. Θα μιλάμε για επίπεδα Duncan, Sack και τέτοια σε αριθμούς. Είναι καλύτερος από ό,τι μας διαφημίστηκε, κατά τη γνώμη μας, το οποίο είναι επίσης απίστευτο, γιατί άκουγες ότι είναι το καλύτερο project όλων των εποχών κτλ. Επομένως, εγώ πάω με Γουμπανιάμα. Ωραία. Μες στη χρονιά έχεις αλλάξει. Έχεις πάει λίγο με Τσέτ. Κοίταξε, πιστεύω ότι ο Τσέτ. Σου είχα πει. Ναι. Μην τα ξαναλέω, βασικά θα τα ξαναπώ. Σου είχα πει ότι ο Τσέτ είναι πιο έτοιμος σαν παίκτης. Ναι, είναι. Είναι μεγαλύτερος, έχει περάσει ήδη ένα χρόνο στο NBA, ακολουθώντας την ομάδα, κάνοντας προπονήσεις με αυτούς κτλ. Και είναι και Αμερικανός, ήταν ήδη στην Αμερική. Ο άλλος είναι 0-3 σε όλα αυτά. Το οποίο είναι τρομερά ανασταλτικός παράγοντας. Παρ' όλα αυτά είναι απίστευτος. Ήθελα να σου πω για αυτό Το 36. περί 36, περί 48. Στην Ελλάδα είναι ένα πολύ σύνηθες τραγικό στατιστικό, το οποίο το χρησιμοποιούν κυρίως οι Αμερικανοί που παίζουν στην Α2. Α2. Ναι. Και γενικά οι Αμερικανοί οι οποίοι παίζουν στην Ευρώπη σε χαμηλότερες κατηγορίες βγάζουν τα στατιστικά τους per 40 minutes, στα 40 λεπτά. Okay. Και σου λέει ο άλλος ότι per 40 minutes εγώ βάζω 35 πόντους. Και έχω παίξει 4 λεπτά και έχω βάλει 2 πόντους. Όχι, 4 πόντους. Παίζει 20-25 λεπτά, ξέρω εγώ, βάζει 20 πόντους και σου βγάζει τα στατιστικά per 40 minutes. Και σου λέει ότι ξέρω εγώ, σε 40 λεπτά βάζω ξέρω εγώ, 35 πόντους. Παίρνω ξέρω εγώ 11 rebound. Είναι τραγικό. Ναι. Γιατί το κάνουν αυτό με τους manager. Κατάλαβα. Θες να δώσεις και πρωταθλητή? Πρωταθλητή. Η αλήθεια είναι ότι δεν είχα προετοιμαστεί γι' αυτό. Έτσι όπως τα βλέπεις τώρα. Μία λέξη θέλουμε. Μία λέξη. Lakers. Ξέρεις τι? Για πες. Τελευταία λίγο Τι σ' αρέσει? hot take είναι αυτό. Clippers. Clippers, Φίλε, πάνε απίστευτα. Έχουν το καλύτερο σε τέτοιο. Είναι η πιο φορμαρισμένη ομάδα στο NBA αυτή τη στιγμή. Το Denver είναι πάρα πολύ καλό, αλλά ακόμα δεν δείχνει ότι είναι τόσο το φόβητρο. Εντάξει, δεν έχει ανεβάσει, ίσως δεν έχουν και το κίνητρο τόσο πολύ να παίξουν τη regular. Από Ανατολή ακόμα καμία δεν με ψήνει. Δηλαδή και τη Βοστόνη και τους Bucks ακόμα δεν τους έχουμε δει σε σοβαρό επίπεδο, εννοείται ούτε η Φιλαδέλφια. Και Δύση τώρα εντάξει. Για Μινεσότα δεν μιλάω. Για Οκλαχώμα νομίζω ότι είναι πολύ άπειρη. Δηλαδή 6ο-7ο παιχνίδι με Clippers εκεί πέρα με Kawhi Leonard και Paul George. Δύσκολα, Δύσκολα τα πράγματα. Αυτή τη στιγμή μου φαίνονται πάρα πολύ καλοί οι Clippers. Μπορεί να είμαι και δέσμιος, ξέρεις, τη στιγμή, ας πούμε. Ποια στιγμή? Αχ, δεν θυμάμαι. Το έχω σημειωμένο, αλλά δεν το έχω μπροστά μου τώρα. Έχουν κάτι 22-6. Κάτι... Ναι. Δεν θυμάμαι ακριβώς το νούμερο, αλλά κάτι τέτοιο. Έτσι είναι. Από τη στιγμή δηλαδή που ήρθε ο Harden και ο Westbrook έχει στρώσει πάρα πολύ και προσφέρει. Norman Powell εκεί συνεχίζει. Είναι πάρα πολύ καλή. Ίσως είναι η χρονιά τους. Λυπάμαι που το λέω. Αλλά ίσως είναι η χρονιά τους. Και έχουν ένα πάρα πολύ γεμάτο roster, που σημαίνει ότι στο deadline δεν θα καούν να κάνουν κινήσεις όπως ας πούμε οι Lakers, οι οποίοι τώρα ακούγεται ας πούμε στο τελευταίο ότι θα κυνηγήσουν Ντεζούντε Μάρι. Έχεις κάποιο σχόλιο? Δεν έχω καμία ελπίδα για τους Lakers φέτος. Ναι, γιατί έτσι? Καμία ελπίδα. Δυστυχώς για άλλη μια χρονιά είναι εκεί στο κυνήγι του play-in. Παρόλο που παίζει ο LeBron και ο AD, όλο το υπόλοιπο είναι πολύ μέτριο. Πολύ μέτριο και δεν μου αρέσει καθόλου που τα τελευταία αρχίζουν και προωθούν τον D'Angelo. Δεν μπορώ να βλέπω τον παίκτη D'Angelo Russell να παίζει, ειδικά για την ομάδα μου. Έχει κάνει 7-8 παιχνίδια τρομερά, αλλά δεν θα διαφωνήσω μαζί σου. Στην άμυνα είναι καλύτερα να παίζαμε 4. Θέλει να γράψει νούμερο το παιδί για να τον δώσουν. Έτσι ναι, το ακούω. Απλά η ένστασή μου είναι ότι δεν μπορείς να πάρεις Ντεζούντε για να συνεχίσει να παίζει ο LeBron playmaker. Ναι.
Δηλαδή, δεν ξέρω. Αν και Ντεζούνκε μου αρέσει πάρα πολύ σαν παίκτης. Θα τον ήθελα πάρα πολύ. Αν μπορούσαμε με κάποιο τρόπο να τον πάρουμε. Ναι. Οι Wizards ψωνίζουν τους παίκτες τους και για Κούσμα ακούστηκε. Πουλάνε τους παίκτες. Πουλάνε, ναι. Για Πουλ δεν ακούστηκε. Δεν ξέρω. Μπορεί να ξεπουλήσουν. Για Jones επίσης ακούγεται. Ναι, τα θα είδους δώσουν. Jones. Δεν έχουμε κάτι χειροπιαστό μέχρι στιγμής. Το trade του Siakam επίσης έγινε, να το αναφέρουμε και αυτό. Που δεν το είπαμε στην αρχή. Έχει περάσει λίγος καιρός. Ναι, ακόμα δεν πάει πολύ καλά. Εντάξει. Αλλά πιστεύω θα κολλήσει. Θα πάει καλά. Λίγο Okay. όταν θα μπει και ο Χαλιμπέρτον, Ναι. θα πάει πολύ καλά. Και κλείνοντας, να σου πω κάτι άσχετο με το NBA. Ό,τι θες. Ό,τι θες. Θα μαγειρέψει σήμερα. Όχι. Πήγα, είδα ένα match EuroLeague. Α, αυτά τα ωραία. Ναι. Τα εγχώρια. Για πες. Έτυχε να βρίσκομαι στην Αθήνα και θα πήγαινα είτε αν έπαιζε ο Ολυμπιακός είτε ο Παναθηναϊκός εκείνη τη μέρα που βόλευε. Τελικά έπαιζε ο Παναθηναϊκός με την Παρτίζαν. Δεν θέλω να σου πω για το match, ας πούμε. Θέλω να σου πω, ρε παιδί μου, ότι ο Παναθηναϊκός δεν ξέρω πώς είναι τα προηγούμενα χρόνια. Από ότι μου είχαν πει, ας πούμε, καμία σχέση το πώς είναι σε σχέση με φέτος. Έχει ένα ΟΑΚΑ το οποίο πραγματικά θυμίζει NBA. Ναι. Η παρουσίαση, τα ημίχρονα, τα events και όλα αυτά. Και τρομερή ατμόσφαιρα. Πάρα πολύ ωραία. Ήταν και match το οποίο ήταν sold out. Με Ζέλικο εκεί. Με Ζέλικο, ναι. Αυτό που με απογοήτευσε είναι ο χώρος γύρω από το γήπεδο, ο οποίος σε αφήνει το τρένο σε μια στάση, περπατάς ένα δεκάλεπτο μέχρι να φτάσεις στο γήπεδο μέσα στα σκοτάδια. Το μόνο φως που υπήρχε ήταν από κάτι μακρινά γήπεδα τα οποία έρχονταν λίγο φως και από τους μικροπολιτές οι οποίοι είχαν τα stands τους και πουλούσαν σάντουιτς, κασκόλ και τέτοια και φώτιζε κάπως. Δηλαδή μου πολύ παρατημένο. Ναι. Θα μπορούσε να είναι πανέμορφο όλο αυτό το συγκρότημα. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, το ΆΚΑ μέσα ήταν τρομερό. Φαίνεται δηλαδή η προσπάθεια που γίνεται. Ήτανε δηλαδή έτσι καθαρό, περιποιημένο. Ναι. Έλεγχο. Καθαρό, εντάξει, τι να σου πω, δεν πήγα παντού. Ναι. Έλεγχος. Είχε στην είσοδο. Άτυπο σωματικό έλεγχο και εισιτήριο. Ναι. Και εισιτήριο. Και καθόσασταν όντως ο καθένας στη θέση του. Ναι, πήγαινες, έβρισκες με το εισιτήριο. Με το εισιτήριο τη θέση. Τώρα δεν ξέρω αν είναι πάντα έτσι. Αλλά δεν είναι όπως το παλαιό, ας πούμε. Η αλήθεια είναι ότι στην ανακοίνωση που είδα πριν το match έλεγε ότι καθίστε στις θέσεις σας. Ναι, ρε, λογικό. Γιατί τώρα είναι και τεράστιο αυτό. Ναι. Άμα πας όπου να είναι δύσκολα τα πράγματα. Μπράβο. Πάντως χαίρομαι όταν οι ελληνικές ομάδες, ξέρεις, κάνουν βήματα μπροστά. Κοίταξε, δημιουργεί πάρα πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Ακούγεται από όλους αυτό. Για μένα το σημαντικό είναι το ότι προσπαθεί ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός να χτίσουν μια κουλτούρα και πλέον στα ντέρμπι, ακόμα τουλάχιστον, δηλαδή σε αυτά που έχουν παιχτεί μέχρι τώρα για φέτος, δεν έχει προκληθεί το παραμικρό ούτε. Ευρωπαϊκά. Όχι και στην Ελλάδα. Ό,τι έγινε δεν ούτε πετάχθηκαν αντικείμενα, ούτε ξέρω εγώ είχαμε προκλητικές συμπεριφορές από παδούς, φιλάθλους ή παίκτες. Δηλαδή ναι, έγιναν ωραία παιχνίδια με πάρα πολύ κόσμο και πολύ ωραία ένταση. Μακάρι κάποια στιγμή να μπορέσουμε να δούμε. Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει, το ξέρεις, δεν ξέρω αν το έχω πει και στο πόντο. Λόγος που παράτησα, ας πούμε, να βλέπω EuroLeague και ελληνικό πρωτάθλημα κατ' επέκταση εδώ και κάποια χρόνια είναι το ότι υπάρχει μια ανακύκλωση βίας εντός και εκτός εισαγωγικών, η οποία δεν μου ταιριάζει καθόλου και θεωρώ ότι δεν έχει καμία σχέση με το μπάσκετ. Επομένως, το να παρακολουθώ το άθλημα το οποίο καθορίζεται από άλλους σκοπούς και συμφέροντα ήταν κάτι το οποίο δεν μου ταιριάζει καθόλου. Παρ' όλα αυτά χαίρομαι όταν οι ελληνικές ομάδες θα πάνε καλά. Ειλικρινά χαίρομαι. Δηλαδή δεν είναι ότι θα το πω για να το λέω. Μακάρι, ξέρω εγώ, και ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός να πάνε καλά στην Ευρώπη. Αλλά το θέμα είναι να δημιουργηθεί, ρε παιδί μου, και ένα σύστημα. Τώρα, ουτοπικά όλα αυτά, να είχαμε να λέγαμε. Ναι. Που όλες οι ομάδες θα έχουν
τις ευκαιρίες να κάνουν κάτι αξιόλογο. Δηλαδή βλέπεις ας πούμε ότι ο Άρης φέτος πάει καλά, αλλά δεν θα έχει κάποιο αντίκρισμα αυτό. Ή άλλες χρονιές ο ΠΑΟΚ, ας πούμε ο Πανιώνιος, η ΑΕΚ, το Μαρούσι. Ό,τι και να κάνουν αυτές οι ομάδες, ας πούμε, δεν υπάρχει περίπτωση να ανταμυφθούν κάπως. Τέλος, τεράστια συζήτηση τώρα. Εκτός αν και ο Άρης πάρει το Eurocup φέτος, το χρόνο θα παίξει κατευθείαν Euroleague. Ναι, αλλά... Δεν θα γίνει. Ναι. Τώρα που πιάσαμε τα εγχώρια, να σου πω και εγώ την εμπειρία μου. Ότι... Γενικά εγώ πάω στον Άρη, όπως ξέρεις, και πήγα στο τελευταίο ευρωπαϊκό παιχνίδι με την Μπουντούτσνοστ. Έχω παίξει με αυτήν, να ξέρεις. Ναι. Στη ένα τουρνουά στη Σερβία. Και πάω με έναν φίλο μου από τη δουλειά, ο οποίος δεν είναι Αριανός. Ήρθε έτσι για το κλίμα, γιατί τον είπα ότι είναι σημαντικό παιχνίδι, θα είναι γεμάτο, είναι για το ποιος θα περάσει κτλ. Και πάμε και το γήπεδο είναι άδειο. Άντε ρε. Εννοείται παθαίνω πλάκα, γιατί εντάξει, ήξερα ότι παίζει και το ποδόσφαιρο ταυτόχρονα με την ΑΕΚ, αλλά ήξερα ότι ήταν κλεισμένο. Οπότε λέω θα είναι ο κόσμος στο μπάσκετ. Εγώ αδιαφορώ, ακούγεται ότι το ποδόσφαιρο είναι χάνουμε 1-0. Και σε κάποια στιγμή στο πρώτο ημίχρονο σουτάρει ο Γκάλινατ βολές, που είναι ο καλύτερος ας πούμε σουτέρ στις βολές. Δηλαδή στο τέλος του παιχνιδιού σε αυτόν δίνουμε την μπάλα για να το κάνουμε φάουλ. Και ακούγεται ξαφνικά ένα γκολ, ένα τρελό, ένα πανηγυρισμός από όλη την κερκίδα στο μπάσκετ. Ένα γκολ τρελό. Ο Γκάλινατ κάνει 0 στις 2 βολές. Ναι. Έχουν σαστήσει όλοι. Άντε ρε. Λοιπόν, και έχει δημιουργηθεί μια τέτοια ατμόσφαιρα και όλοι ψάχνονται. Όλοι στο γήπεδο εννοώ, δηλαδή διαιτητές, παίχτες, ειδικά οι φιλοξενούμενοι, γιατί φαντάζομαι οι δικοί μας το ξέρανε ότι παίζει ταυτόχρονα. Εκ των υστέρων είδα ότι όλος ο κόσμος στο παλέ ήταν έξω από το γήπεδο γιατί είχε οθόνες. Και βλέπανε εκεί πέρα το ποδόσφαιρο. Και μέσα στο γήπεδο ήταν όλοι με οθόνες του κινητού και βλέπαν το ποδόσφαιρο. Και 4-5 άτομα από πάνω και βλέπαν το ποδόσφαιρο. Και... θλιβερό κατά την άποψή μου. Θλιβερό, ναι. Εν τέλει το ποδόσφαιρο φτάνει στα πέναλτι. Με ποιον έπαιζε? Με την ΑΕΚ για το κύπελο. Πανηγυρισμοί σε κάθε πέναλτι που έφεζε ο Άρης και κάθε πέναλτι που έκανε η ΑΕΚ. Και σου λέω κάτω παίζανε μπάσκετ και οι άλλοι φωνάζανε γκολ, ας πούμε, ξέρω. Γκολ, πραγματικά όμως πανηγυρισμός, όχι αστεία. Και εννοείται όταν έβαλε το τελευταίο πέναντι ο Άρης και προκρίθηκε, έγινε μέσα πανζουρλισμός και μπήκαν όλοι απ' έξω. Ξαφνικά γέμισε το παλέ. Και ο Άρης γύρισε το μάτς. Δηλαδή σε όλο το μάτς έχανε υποτονικά 5 με 10 πόντους. Με το που περάσαμε στο ποδόσφαιρο, μπήκαν όλοι μέσα, έγινε μια τρελή ατμόσφαιρα και γύρισε το μάτι και στο μπάσκετ και κερδίσαμε. Πριν κλείσουμε τώρα που βλέπω τις σημειώσεις μας. Ναι. Έκτο παίκτη είπαμε. Όχι, έκτο παίκτη δεν είπαμε. Να κλείσουμε με αυτό. Ωραία. Για πες. Μπογκδάνοβιτς έχω βάλει εγώ. Ωραίος. Τι είχαμε δώσει στην αρχή? Εγώ είχα δώσει Chris Paul και Christian Wood και εσύ είχες δώσει Chris Paul. Καλά πήγαν και τα δύο. Ναι. Ο Christian Wood δεν έχει ακουμπήσει και ο Paul έχει χάσει πολλά κι αυτός. Ναι. Κοίτα, αυτοί που παίζουν πάρα πολύ είναι ο Hardaway, Malik Monk, Naz Reid, ο Powell που σου είπα πριν, ο Maturin, ο Clarkson και ο Bogdanovic. Ο Reeves των Lakers και ο Quickly επίσης θα μπορούσαν να μπουν στη λίστα, απλά πλέον παίζουν και στην πεντάδα κάποιες φορές, οπότε δεν είναι eligible για να είναι στη λίστα αυτή. Χωρίς πάρα πολύ σκέψη θα είπα Tim Hardaway Jr. που φέρνει 18 πόντους και 3,3 τρίποντα από τον πάγκο, οπότε επέλεξα αυτόν. Ναι, απλά για μένα σημαντικό είναι ο έκτος παίκτης να δω τι φέρνει στην ομάδα όταν μπαίνει, και ο Bogdanovic είναι ο μοναδικός ο οποίος έχει συν 1 στο συν πλήν, ενώ όλοι οι υπόλοιποι έχουν μείον. Και ο Hardaway έχει μείον 0,2. Ο Bogdanovic είναι ειλικρινά ο μόνος λόγος να δω Ατλάντα, παρόλο που έχω και παίκτες στο Fantasy από την Ατλάντα. Και ο Jalen Johnson. Εντάξει, ναι. Αυτός είναι υπονεμένη ιστορία φαντασιακά. Τέλος πάντων. Λοιπόν, trade deadline 8 Φεβρουαρίου. Θα γίνουν λογικά πραγματάκια.
Θα είμαστε εδώ μέχρι την επόμενη φορά. Μόνο διχτάκι. Through the window, off the wall, nothing but net. Here we go. Nothing but net. Nothing but net. Nothing but net. Αντετοκούμπο με τον Άντονι Ντέιβις θα εκτελέσει. Nothing but net. Carmelo! Nothing but net. Yes, sir. They double Embiid, and it doesn't matter. Nothing but net. I think we're going to be here a while.